Τι ακριβώς έγινε με την υπόθεση του Αδάμ Ρεκούζα, κύριε Ρουσόπουλε? Ο Αδάμ Ρεκούζας παραιτήθηκε. Ο Πρωθυπουργός έκανε δεκτή την παραίτηση του κυρίου Ρεκούζα. Σας απάντησα προηγουμένως σε αυτή την ερώτηση. Τι ακριβώς έκανε τον Πρωθυπουργό να πάρει αυτή την απόφαση, κύριε Ρουσόπουλε? Έχει βγει δελτίο τύπου, μπορείτε να παραπεμφθείτε σχετικά. Τι δήλωσε για την παραίτηση ο κύριος Ρεκούζας? Ρωτήστε τον αρμόδιο πρώην Υπουργό. Ο Πρωθυπουργός τι δηλώνει? Σας είπα πριν. Τώρα ποιος θα πάρει τη θέση του Υπουργού? Δεν απαντάω σε αυτή την ερώτηση. Μπορείτε να γίνετε λίγο σαφέστερος, κύριε Ρουσόπουλε, για τη θέση της κυβέρνησης στα θέματα διαπλοκής? Έχουν δοθεί επαρκές απαντήσεις για αυτό το θέμα στην ομιλία του Πρωθυπουργού στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Είσαι καλά, κύριε Ρουσόπουλε? Δεν απαντάω σε αυτή την ερώτηση. Έχει βγει σχετικό δελτίο τύπου. Σας απάντησα προηγουμένως. Δεν έχω να κάνω καμία δήλωση. Το Μαξί μου δεν γνωρίζει. Απευθυνθείτε στον Πρωθυπουργό. Σας ευχαριστώ. Ο Μάκης, αφού παντρεύτηκε,